Ας δούμε πώς θα υλοποιήσουμε μία συνάρτηση. Η πρώτη μας συνάρτηση θέλει να δέχεται δύο ακέριους αριθμούς και να επιστρέφει το άθροισμά τους. Οπότε μπορεί να γίνει με συνάρτηση αφού επιστρέφει μία τιμή. Για να δούμε τα σημεία κλειδιά για να φτιάξω μία συνάρτηση. Λοιπόν, ξεκινάμε, ας βάλουμε άλλο χρώμα, ξεκινάμε με τη λέξη συνάρτηση. Διαλέγουμε το όνομά μας, εδώ θα την πούμε άθροισμα. Σε παρένθεση βάζουμε τις τυπικές παραμέτρους, σκεφτόμαστε τι πρέπει να ξέρει η διαδικασία για να κάνει τη δουλειά που τη ζητάμε. Η εκφώνηση ήταν δέχεται δύο ακέριους και υπολογίζει το άθροισμά τους. Τους δύο ακέριους, ας πούμε το χ και το ψ. Το πρώτο σημείο είναι αυτό. Το δεύτερο σημείο είναι, κλείνοντας τις παραμέτρους βάζουμε άνω κάτω τελεία και το τύπο της συνάρτησης. Η συγκεκριμένη είναι ακέραια γιατί το άθροισμα δύο ακεραίων, η τιμή που θα μου επιστρέψει, είναι μια ακέραια τιμή. Άπαξ και κάναμε τη κεφαλίδα της συνάρτησης, έχουμε τελειώσει το 90% της δουλειάς μας. Κάπου εδώ θα είναι το τμήμα δηλώσεων, μεταβλητές. Θα τις δηλώσουμε αργότερα, ας πάμε πρώτα στις εντολές μας. Και οι εντολές μας είναι πολύ απλές. Θα μπορούσαμε να πούμε στη μεταβλητή άθροισμα, χώρισε τη τιμή της χ και τη τιμή της ψ. Οπότε οι μεταβλητές μας θα είναι ακέραιες σύμφωνα με την εκφώνηση, η χ και η ψ. Κάπου εδώ τελείωσε η συνάρτησή μας, τέλος συνάρτησης. Πρέπει να προσέξουμε πριν το τέλος συνάρτησης, στο όνομά της, σαν να ήταν μεταβλητή το άθροισμα, όχι σαν, δουλεύει σαν μεταβλητή, να τοποθετήσουμε τη τιμή επιστροφής, διαφορετικά δεν θα γίνει τίποτα. Εναλλακτικά βέβαια εσείς θα μπορούσατε να είχατε κάνει το εξής. Θα πρότεινα αυτή την υλοποίηση, αλλά θα μπορούσατε να βάλετε και μια μεταβλητή, το σίγμα, που θα είναι το άθροισμα, έτσι, και να πείτε στη μεταβλητή σίγμα βάλε το χ συν ψ. Εδώ δεν θα έπρεπε να ξεχάσετε στο όνομα της συνάρτησης να τοποθετήσετε τη τιμή επιστροφής, δηλαδή το σίγμα. Καταλαβαίνετε ότι η προηγούμενη υλοποίηση δεν χρειάζεται μία έξτρα μεταβλητή, παρότι κάνει το ίδιο πράγμα. Ας κατασκευάσουμε τώρα και τη δεύτερη συνάρτηση. Θέλουμε να υπολογίσουμε το μέσο όρο από δύο ακεραίους αριθμούς. Οπότε η συνάρτησή μας, δεν πειράζει τώρα που τα γράφω πεζά, έτσι, ας τη πούμε μέσο όρο. Μετά το όνομα πάμε να κάνουμε τη δουλειά μας. Άπαξ και βάλαμε τις παραμέτρους και το τύπο, τελειώσαμε το 90% είπαμε. Μέσο όρο, να βρίσκει το μέσο όρο δύο ακεραίων. Πρέπει να ξέρει τους δύο ακέραιους. Ας το πούμε χ και ψ, θα μπορούσατε να τα πείτε όπως θέλετε. Α, β, δεν μας πειράζει, δεν επηρεάζουν με το πρόγραμμα ή με τα υποπρογράμματα που θα το καλέσουν. Μέσος όρος όμως τώρα. Ο τύπος της συνάρτησης τι τιμή θα μου επιστρέψει? Θα μου επιστρέψει μια πραγματική τιμή. Άρα η συνάρτηση σε αυτή την περίπτωση είναι πραγματική. Έτσι, όχι ακέραια σαν το προηγούμενο που ήταν το άθροισμα. Στην ουσία τώρα είπαμε μπορούμε να πάμε να κάνουμε τις εντολές μας. Και ας βάλουμε αργότερα το τμήμα δηλώσεων. Οι εντολές, ας μην χρησιμοποιήσουμε μια ενδιάμεση μεταβλητή, θα είναι μέσο όρο, δηλαδή στο όνομα της συνάρτησης δεν ξεχνάμε να βάλουμε τη τιμή που θέλουμε να με επιστρέψει, να βάλεις τη τιμή του χ συν ψ δια 2. Και εδώ τελειώσαμε. Αφού βάλουμε βέβαια και το τμήμα δηλώσεων. Εδώ τελειώσαμε. Μεταβλητές. Τι χρησιμοποίησαμε? Ακέραιες είπαμε είναι παράμετροι
το χ και το ψ και δεν χρησιμοποίησαμε καμία άλλη. Δηλαδή, τα σημεία κλειδιά στη συνάρτηση είναι 1. Μετά το όνομα, οι παράμετροι. Τι πρέπει να ξέρει για να κάνει τη δουλειά που τη ζητάω, αυτό θα φαίνεται στην εκφώνηση. Έτσι, οι δύο ασκήσεις αυτές λέγανε από δύο ακεραίους να βρεις το άθροισμα και το μέσο όρο. Τους δύο ακεραίους, γι' αυτό βάλαμε δύο παραμέτρους. Θα μπορούσε να είναι από έναν πίνακα βρες το μέσο όρο, θα είχε μία παράμετρο η οποία θα ήταν ο πίνακας, μόνο το όνομα θα γράφαμε. Έτσι. Το δεύτερο που πρέπει να προσέξω είναι μετά τις παραμέτρους άνω κάτω τελεία ο τύπος της συνάρτησης, ακέραια, πραγματική, λογική ή χαρακτήρες, ό,τι θέλω μπορώ να, ό,τι μου ζητάει η άσκηση βασικά. Και τέλος, το τελευταίο, εδώ μπορώ να προχωρήσω να υλοποιήσω τη συνάρτησή μου στις εντολές. Το τελευταίο είναι στο όνομα της συνάρτησης να βάλω την τιμή επιστροφής, αλλιώς δεν θα κάνει τίποτα. Ας δούμε λίγο πώς θα γίνει η κλίση, πώς θα δουλέψει. Έχω γράψει εδώ, βλέπετε τις δύο συναρτήσεις, μία που βρίσκει το άθροισμα δύο αριθμών, όπως την υλοποίησαμε στην πρώτη περίπτωση, και μία που βρίσκει το μέσο όρο. Και ένα κυρίως πρόγραμμα όπου έχει κάποιες μεταβλητές. Ξεκινώντας μου ζητάει δύο τιμές για την α και τη β. Ας βάλουμε, ξέρω εγώ, 10 για την α, 5 για τη β. Έτσι έχει τοποθετηθεί στο κυρίως μου πρόγραμμα. Η α έχει πάρει τη τιμή 10, η β 5 με την εντολή εισόδου τη διάβαση. Εδώ κάνουμε κλίση της συνάρτησης και λέμε στη μεταβλητή sum εδώ του κυρίως προγράμματος, τώρα δεν έχει τιμή, να βάλεις τη τιμή της συνάρτησης άθροισμα, αν σου δώσω σαν πραγματικές παραμέτρους τη τιμή της μεταβλητής α και της β. Αυτό που θα κάνει ο μεταγλωτιστής μου εδώ το πρόγραμμα, θα ελέγξει πρώτο το πλήθος των πραγματικών παραμέτρων να συμφωνούν με τις τυπικές. 2 είναι εδώ, 2 είναι εδώ. Δεύτερο, σε αντιστοιχεία τους τύπους της, δηλαδή μεταβλητή α και μεταβλητή χ πρέπει να είναι του ίδιου τύπου, όπως βλέπουμε και η α είναι ακέραια και η χ εδώ είναι ακέραια. Το ίδιο και η β. Έτσι. Μόλις δει ότι αυτό ισχύει, αν κάτι από αυτά ήταν λάθος, δεν θα μπορούσε να εκτελεστεί, ελέγχει και κάτι άλλο. Η συνάρτηση μου επιστρέφει μία ακέραια τιμή. Τι τιμή έχει η μεταβλητή sum? Ακέραια. Έτσι. Αν αυτό ήταν παράδειγμα χαρακτήρες, πάλι δεν θα μπορούσε να εκτελεστεί. Εδώ συμφωνούν όλα. Άρα, εκτελώντας το πρόγραμμα θα δώσει τη τιμή της α στη τιμή της μεταβλητής χ, της συνάρτησης, και αντίστοιχα της β στη ψ. Όπως βλέπουμε εδώ. Εδώ είναι η συνάρτηση, εδώ το κυρίως πρόγραμμα. α10, β5, άρα στη συνάρτηση το χ που αντιστοιχεί στην α είναι 10 και το ψ 5. Εκτελώντας τις εντολές βρίσκει το άθροισμα που είναι 15 και το τέλος βλέπουμε ότι η συνάρτηση τι τιμή έχει εδώ στο όνομά της, έτσι, το 15. Άρα είπαμε στη sum βάλε στο κυρίως πρόγραμμα τη τιμή της συνάρτησης, να το 15. Δηλαδή ερχόμαστε στο κυρίως πρόγραμμα, έτσι, και θα δούμε ότι η τιμή της sum θα πάρει τη τιμή 15 από το υποπρόγραμμα. Πάμε τώρα να καλέσουμε με την εντολή εκχώρησης τη συνάρτηση μέσο όρο που είχαμε φτιάξει πιο πριν, την έχω πληκτρολογήσει εδώ. Το ίδιο. Πόσες παραμέτρους έχει? 2. Το πλήθος των παραμέτρων συμφωνούν. Η τύπη σε αντιστοιχεία, η α, εδώ η χ είναι ακέραια, η α είναι ακέραια, το ίδιο και η β, το ίδιο και η ψ, συμφωνούμε. Η συνάρτηση επιστρέφει μια πραγματική τιμή. Η μεταβλητή μη όμικρον είναι πραγματική, μπορεί να δουλέψει. Αν έβαζα εδώ τη μεταβλητή sum που είναι ακέραια, προφανώς δεν θα μπορούσε να εκτελεστεί, είναι διαφορετικού τύπου. Τώρα που είναι, με πάει στη συνάρτηση μέσο όρο όπου η χ έχει πάρει τη τιμή της μεταβλητής α που είναι 10 και η ψ τη 5. Υπολογίζεται ο μέσος όρος που είναι 7,5, επιστρέφεται στο κυρίως πρόγραμμα, έτσι, και μου εμφανίζει ο μέσος όρος είναι 7,5 και το άθροισμα 15. Θα μπορούσε να γίνει και κάτι άλλο. Εδώ έχω δηλώσει και ένα πίνακα 5 θέσεων. Θα μπορούσαμε, ας θεωρήσουμε ότι εδώ τον έχουμε διαβάσει, έτσι, να μην βάλουμε τις εντολές για γιώτα από 1 μέχρι 5 διάβασε επί γιώτα. Θα μπορούσα να πω στον υπολογιστή
Εμφάνισέ μου, κατευθείαν με τη γράψε, δεν χρειάζεται να κάνω κάτι άλλο, έτσι. Εμφάνισέ μου το μέσο όρο των πρώτων δύο θέσεων του πίνακα. Θα μπορούσα να το κάνω. Θα έλεγα π1, π2. Θα μου πείτε, μα εδώ ο μέσος όρος έχει δύο ακέραιες μεταβλητές. Εδώ, λέγοντας όμως π1, δίνουμε την πρώτη θέση του πίνακα. Κάθε θέση του πίνακα είναι μια μεταβλητή του ίδιου τύπου. Ακέραιος είναι ο πίνακας, είναι σαν να είναι μια ακέραια μεταβλητή. Η πρώτη θέση του πίνακα, το περιεχόμενό της. Το ίδιο και το π2. Βλέπετε εδώ έναν άλλο τρόπο χρήσης της συνάρτησης. Δεν χρειάζεται ντε και καλά να έχουμε την εντολή εκχώρησης. Εδώ απευθείας σε μία γράψη. Ή θα μπορούσαμε να κάνουμε και κάτι άλλο. Να λέγαμε, αν ας χρησιμοποιήσουμε την άθροισμα τώρα. Η συνάρτηση άθροισμα, δίνοντάς της το 10 και το 4, έτσι, είναι μεγαλύτερη από το 11, λέω εγώ τώρα στη τύχη, μάλλον αντί να βάλω 10 και 4 δύο σταθερές, σας βάλω 10 και β, έτσι, είναι μεγαλύτερη από το 11, τότε γράψε κάτι, κάνε κάτι, έτσι, τέλος. Να, ένας άλλος τρόπος χρήσης, θα μπορούσατε να το βάλετε και σε μια έκφραση εδώ πέρα, έτσι, δηλαδή δίνοντας αυτή την εντολή άθροισμα 10,β, πάλι τα ίδια πράγματα θα γίνουν. Πόσες παραμέτρους έχω εδώ πραγματικές? 2. Πόσες τυπικές έχει το άθροισμα? 2. Το 10 τι τύπου είναι? Ό,τι και το χ ακέραια. Το β τι είναι? Η μεταβλητή β, ό,τι και το ψ ακέραια. Άρα αν το β ήταν 5, αυτό εδώ η τιμή της συνάρτησης θα είναι 15. Αν το β ήταν 2 θα είναι 12. Άρα αν ήταν 1 θα ήταν 11, οπότε το 11 δεν θα ήταν μεγαλύτερο από το 11 και το καθεξής. Βλέπετε διάφορους τρόπους κλήσης της συνάρτησης. Μελετήστε λίγο περισσότερο το βίντεο και αν κατανοήσετε αυτό το παράδειγμα θα έχετε κατανοήσει τις συναρτήσεις.